Αγαπημένα μου φίλε Light, που ξέρεις ότι σε εκτιμώ και είσαι και φιλαράκι. Ένα θα σου πω. Πρώτον, ο Νίκος ο Συρίγος είναι ο πιο ακέραιος άνθρωπος που ξέρω, άρα αποκλείεται να έχει κάνει οποιαδήποτε μαλακία, πρώτον. Και δεύτερον, το να μιλάει οποιοδήποτε για τη μουσική καριέρα του Μικρούτσικου, sorry φίλε, είναι ντροπή. Ο άνθρωπος έχει γράψει και έχει αφήσει ιστορία στη μουσική με τραγούδια που ακούμε μέχρι σήμερα, μεγαλώνοντας σωστά τη νεολαία μας. Δεν θα μπω να κριτικάρω και να εκφέρω άποψη για το πώς μεγαλώνουν οι σημερινοί τραγουδιστές στη νεολαία. Αλλά το να πιάνεις το στόμα σου το Συρίγο και το Μικρούτσικο, εγώ στο λέω είσαι φάουλ φίλε. Και κάτι ακόμα, τελευταίο. Η ηλικία δεν παίζει κανένα ρόλο. Κανένας δεν πρέπει να πάει να συγκεξοδοτηθεί στα 75 του. Πώς εδώ όταν μιλάμε για τέχνη. Είτε λέγεται ηθοποιία, είτε λέγεται τραγούδι, είτε οτιδήποτε. Ο Βοσκόπουλος και ο Κόκοτας μέχρι την τελευταία μέρα που ζούσανε, φτάσανε 80 οι άνθρωποι και τραγουδούσανε και σας κατουρούσανε όλους, μηδενός εξαιρουμένους. Όλους.